Σήμερα είμαι στο σπίτι και σου μαθαίνω ελληνικά χρησιμοποιώντας οικιακές συσκευές. Καλημέρα και καλώς ήρθες στο Do You Speak Greek. Είμαι η Αλεξάνδρα και είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να μιλήσεις ελληνικά. Οικιακές, ηλεκτρικές συσκευές. Γιατί οικιακές? Οικιακές, οικογένεια, κατοικία είναι η λέξη οίκος από τα αρχαία ελληνικά που σημαίνει σπίτι. Οικιακές συσκευές, οι συσκευές για το σπίτι. Και γιατί ηλεκτρικές? Ηλεκτρικές, γιατί χρειάζονται ηλεκτρισμό για να δουλέψουν, για να λειτουργήσουν. Δηλαδή, πρέπει να τις βάλουμε στην πρίζα. Πρέπει να τις βάλουμε στην πρίζα. Αυτό είναι συσκευή, αλλά και αυτό είναι συσκευή. Είναι πρωί και χρειάζομαι ενέργεια. Είναι πρωί και χρειάζομαι ενέργεια. Έχω ένα πορτοκάλι και θα φτιάξω χυμό για να το πιω. Λοιπόν, έχω αυτήν εδώ τη συσκευή. Είναι μία συσκευή που τι κάνει? Τι κάνει αυτή η συσκευή? Στίβει τα πορτοκάλια και τα λεμόνια. Λοιπόν, στο κουτί, αυτό είναι το κουτί, γράφει ηλεκτρικός στίφτης. Στίβο, στίφτης. Όμως το λέμε και αποχυμωτή. Αποχυμωτής. Είναι αυτό που βγάζει τον χυμό από τα φρούτα. Λοιπόν, πάμε να το κάνουμε. Είναι ηλεκτρική συσκευή, οπότε έχει μπρίζα. Αυτή είναι η μπρίζα. Και πρέπει να το βάλουμε στην μπρίζα. Εδώ έχω μία μπρίζα εδώ, οπότε το βάζω στην μπρίζα. Είναι έτοιμο. Έκοψα το πορτοκάλι στα δύο, στη μέση και πάμε να το στύψουμε. Έτοιμοι? Βγήκε ο χυμός. Τέλεια. Πάμε στο επόμενο. Στίβω το πορτοκάλι. Τέλεια. Ωραία. Και αυτός είναι ο χυμός. Στην υγειά μας. Πάμε τώρα να κάνουμε κάτι πιο πρακτικό. Έχω εδώ μία λεκάνη. Αυτή είναι μία λεκάνη γεμάτη με πουκάμισα. Είναι γεμάτη με αντρικά πουκάμισα. Πάμε να βάλουμε
Πλυντήριο. Πάμε να πλύνουμε αυτά τα πουκάμισα. Πρώτα βάζω το πλυντήριο στην πρίζα. Βάζω το πλυντήριο στην πρίζα. Το πλυντήριό μου ανοίγει προς τα πάνω. Ανοίγει από πάνω. Δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν μου αρέσει καθόλου. Αλλά δεν έχω χώρο. Το μπάνιο είναι μικρό. Έχω ένα μικρό μπάνιο. Ο κάδος του πλυντηρίου δεν είναι μεγάλος, δεν είναι πολύ μεγάλος, χωράει περίπου 8 κιλά. Χωράει περίπου 8 κιλά ρούχα. Ωραία, πάμε να βάλουμε πλυντήριο. Τι είναι ο κάδος? Ο κάδος είναι εκεί που μπαίνουν τα ρούχα μέσα στο πλυντήριο, ναι. Το πρόβλημα βέβαια είναι ότι δεν έχω στεγνοτήριο. Δεν έχω στεγνοτήριο. Το χρειάζομαι. Γιατί απλώνω τα ρούχα στο μπαλκόνι. Βέβαια έχει ήλιο. Έχει ήλιο. Το βλέπεις? Έχει ήλιο στην Ελλάδα, αλλά στη Θεσσαλονίκη, στην πόλη μου, εδώ που ζω, έχει πολύ υγρασία. Έχει υγρασία και τον χειμώνα τα ρούχα δεν στεγνώνουν. Άρα το στεγνοτήριο θα με βοηθήσει να στεγνώνω τα ρούχα πιο εύκολα. Μία ακόμη συσκευή που στεγνώνει είναι αυτό. Τι είναι? Πώς το λέμε στα ελληνικά? Λοιπόν, το λέμε πιστολάκι. Γιατί μοιάζει με πιστόλι, με όπλο. Έχει πρίζα, εννοείται. Το βάζω στην πρίζα, ανοίγω το κουμπί και στεγνώνω τα μαλλιά μου. Στεγνώνω τα μαλλιά μου. Λοιπόν, το μεσημέρι πρέπει να μαγειρέψουμε μεσημεριανό. Να μαγειρέψουμε. Έχω εδώ μπριζόλες από το κρεοπωλείο. Για να δούμε. Ορίστε. Και θα τις φτιάξω στην φριτέζα αέρος. Αυτή λοιπόν είναι η φριτέζα αέρος. Έχω εδώ κι άλλες ηλεκτρικές οικιακές συσκευές. Ένα σκουπάκι, μία τοστιέρα, ένα φουρνάκι μικροκυμάτων. Αυτό είναι μία φραπεδιέρα, μηχανή που φτιάχνει φραπέ. Και εδώ έχω την εσπρεσιέρα, μηχανή του εσπρέσο. Λοιπόν, πήρα τον κάδο της, το φουρνάκι της. Μέσα έχω λαδόκολλες. Αυτό είναι μία λαδόκολλα και θα την βάλω μέσα στον κάδο. Ορίστε. Και τώρα θα βάλω μέσα τα μπριζολάκια. Πάμε. Δεν θέλω να τα πιάσω, γι' αυτό πήρα μία τσιμπίδα. Ωραία. 1, 2, 3,
4, 5. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Τώρα θα βάλουμε τον κάδο μέσα στη φριτέζα. Πάμε! Ωραία, βάζουμε τον κάδο και πάμε να ανοίξουμε την φριτέζα. Πατάω το κουμπί. Ωραία, θα ψήσουμε μπριζολάκια. Να πατήσω αυτό το κουμπί. Για δες. Ή αυτό το κουμπί. Θα πατήσω αυτό. Λέει στους 200 βαθμούς για 12 λεπτά. Σίγουρα? Για να πατήσουμε αυτό. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι καλύτερα. Στους 180 βαθμούς για 25 λεπτά. Τι λες? Ωραία, θα πάμε με αυτό και πάμε να ξεκινήσουμε. Τέλεια. Η αλήθεια είναι ότι φοβάμαι λίγο μην τα κάψω. Έτοιμα τα μπριζολάκια. Γράψε μου στα σχόλια εσύ τι οικιακές συσκευές έχεις και ποιες από αυτές χρησιμοποιείς περισσότερο. Λοιπόν, αυτά, κάνε like σε αυτό το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου και εμείς τα λέμε στο επόμενο μάθημα. Φιλάκια!